Είσαι στα αλήθεια υγιής? Ο σύγχρονος τρόπος ζωής, το στρες, το fast food, η έλλειψη άσκησης είναι μια πραγματική πρόκληση για το μεταβολισμό σου. Οι ρυθμιστικές ικανότητες του εντέρου, του ύπατος και των κυττάρων φτάνουν στα όρια τους και βγαίνουν εκτός ισορροπίας. Αυτό μπορεί να οδηγήσει στην εμφάνιση διάφορων διαταραχών. Γι' αυτό η πρόληψη είναι σημαντική για την υγεία σου. Αλλά τι ακριβώς σημαίνει υγεία? Η υγεία είναι νοοτροπία, τρόπος ζωής. Συνειδητή απόφαση να φροντίζεις τον εαυτό σου και το σώμα σου. Ποια είναι η βάση για καλή υγεία? Ένας σταθερός και λειτουργικός μεταβολισμός. Αυτό σημαίνει απορρόφηση, μετατροπή και απομάκρυνση όλων των θρεπτικών συστατικών που βρίσκονται στα τρόφιμα. Ωστόσο, έχουμε στη διάθεσή μας μόνο ό,τι υπάρχει στην τροφή μας και όσα από αυτά φτάνουν όντως στα κύτταρά μας. Για την υγεία και τη ζωντάνια σας είναι βασικό το εξής. Το σώμα μας λαμβάνει αυτά που πραγματικά χρειάζεται. Απομακρύνονται επίσης όλα τα υπολείμματα, τα απόβλητα και οι τοξίνες. Σε κάθε περίπτωση είμαστε ό,τι τρώμε. Επομένως, ο μεταβολισμός είναι μια προσεκτικά ισορροπημένη αλληλεπίδραση ανάμεσα σε τρεις πυλώνες: έντερο, ύπαρ και κύτταρα. Πώς λειτουργούν και πώς μπορούμε να τα υποστηρίξουμε? Πρώτα απ' όλα το έντερο. Με επιφάνεια 200 τετραγωνικών μέτρων είναι το μεγαλύτερο και το σημαντικότερο σημείο επαφής μας με τον έξω κόσμο. Όλα τα θρεπτικά συστατικά απορροφώνται από εκεί. Παράλληλα, η επιφάνεια αυτή θα πρέπει να θωρακίζεται καλά, ώστε να μην μπορούν να εισέρθουν στο σώμα οι τοξίνες από το εξωτερικό περιβάλλον. Αυτή η διπλή λειτουργία του εντερικού τυχώματος, απορρόφηση από τη μία και προστασία από την άλλη, το καθιστά ιδιαίτερα ευαίσθητο. Η διαπερατότητα του εντερικού τυχώματος αυξάνεται, με αποτέλεσμα να μπορούν να εισέρθουν στο σώμα βλαβερές ουσίες, γεγονός που μπορεί να επιβαρύνει τον μεταβολισμό και να διαταράξει μακροπρόθεσμα την ισορροπία του σώματος. Η αλληλεπίδραση προβιωτικών, βακτηρίων και μεταβιωτικών ουσιών είναι σημαντική για την προστασία του εντερικού τυχώματος. Μαζί υποστηρίζουν τα ωφέλιμα βακτήρια, τα οποία απλώνονται σε όλη την επιφάνεια του εντέρου σαν ζωντανός χλωοτάπητας, υποστηρίζοντας τον μεταβολισμό και ενισχύοντας την ισορροπία του ανοσοποιητικού συστήματος. Η διπλή ενθυλάκωση παίζει σημαντικό ρόλο εδώ. Είναι ο μόνος τρόπος ώστε τα βακτήρια να περάσουν άθικτα από το όξινο περιβάλλον του στομάχου και να φτάσουν στον προορισμό τους, το παχύ έντερο. Το κολόστρουμ ή πρωτόγαλα είναι το πρώτο ανοσολογικό εφόδιο για τα νεογέννητα. Ειδικότερα όταν πρόκειται για το κολόστρουμ των πρώτων 24 ωρών μετά τη γέννα, προσφέρει σημαντική ανοσολογική ενίσχυση και λειτουργεί ως βάση για την υποστήριξη του εντέρου και της λειτουργίας του. Το ύπαρ είναι ένα απίστευτα πολυτάλαντο όργανο μεταβολισμού. Ταξινομεί, αποθηκεύει και μετατρέπει τα θρεπτικά συστατικά ώστε να μεταφέρονται συνεχώς στα κύτταρα, ενώ φροντίζει παράλληλα ότι το αίμα είναι απαλλαγμένο από επιβλαβείς ουσίες. Όλο μας το αίμα περνά από το ύπαρ κάθε 3 λεπτά. Διαχειρίζεται παράλληλα πάνω από 500 διαφορετικές λειτουργίες μεταβολισμού, αποθήκευσης καθώς και αποτοξίνωσης. Λόγω της μεγάλης του σημασίας και της υψηλής του λειτουργικότητας, το ύπαρ αξίζει την υποστήριξή μας μέσα από εξειδικευμένα μικροθρεπτικά συστατικά και βότανα, όπως η αρτεμισία και του γαϊδουράγκαθο, τα οποία υποστηρίζουν με φυσικό τρόπο τη λειτουργία του. Τα θρεπτικά συστατικά μεταφέρονται μέσω του αίματος από το ύπαρ σε όλα τα κύτταρα. Πριν φτάσουν όμως εκεί, περνούν από τον λεγόμενο μεσοκυταρικό χώρο, γνωστό και ως βασική ουσία. Οι αλλαγές στη βασική ουσία, όπως για παράδειγμα στην τιμή του pH, μπορούν να επηρεάσουν τον μεταβολισμό, περιορίζοντας την παροχή και τη διάθεση θρεπτικών συστατικών. Τα υψηλής ποιότητας Aloe Vera Drinking Gels έχουν αποτελεσματική επίδραση στον κυτταρικό μεταβολισμό, ιδιαίτερα σε συνδυασμό με πολύτιμα βασικά μέταλλα όπως ανθρακικά και κυτρικά άλατα. Τα πλεονάζοντα οξέα εξουδετερώνονται και η βασική ουσία καθαρίζεται. Αυτό ανοίγει τον δρόμο ώστε τα θρεπτικά συστατικά να φτάνουν εύκολα στα κύτταρα. Τι μπορούμε να κάνουμε για την ισορροπία του μεταβολισμού? Να ακολουθήσουμε ένα πρόγραμμα ολιστικής υποστήριξης. Η βασική ιδέα είναι μία περίοδος ανάκαμψης και αναζωογόνησης. Το πρόγραμμα αυτό βοηθά στην επαναρρύθμιση και στην αποκατάσταση της ισορροπίας. Βοηθά τον οργανισμό μας να ανακάμψει και να ανανεωθεί. Ειδικά εάν υποστηρίξουμε ταυτόχρονα το έντερο, το ύπαρ και τον μεταβολισμό, το σώμα μας επωφελείται σε πολλά επίπεδα. Δώσε στο σώμα σου αυτό που χρειάζεται και ανακάλυψε τις δυνατότητές του. Η υγεία σου με το δικό σου Health Mission.